Αυτοί οι Τουρκαράδες μας τρίμωξαν άσχημα, αλλά έχω ιδέα, καπετάν Κανακαρά. Πες μου ποιο είναι το πιο γνωστό τουρκικό όνομα. Καπετάν Σερβεταρά, το πιο γνωστό τουρκικό όνομα πρέπει να είναι Μουσταφά. Μουσταφά. Ακούστε λοιπόν προσεκτικά, ωραία. Θα φωνάζουμε εμείς από τη θέση μας. Μουσταφά. Αυτοί πίσω από το ανάχωμα είναι Τούρκοι με μέτσια, δεν έχουν μυαλό, μπουταλάδες. Θα βγάλουν το κεφάλι να πούν ποιος φωνάζει. Και τότε εμείς με τα καριοφίλια θα τους την μπουμπουνίξουμε, αδέρκα. Ωραία ιδέα. Λοιπόν, φωνάζω πρώτος, καπετάνι. Άντε, κι ο Θεός θα μας φυλάει. Μουσταφά! Μπογιορούμ! Ωραία, Μουσταφά, πως την πατήσαμε έτσι. Μας σκοτώνουν οι κιαούριδες. Λοιπόν, θα κάνουμε κι εμείς το ίδιο κόλπο. Δεν μου λες ποιο είναι το πιο γνωστό ελληνικό όνομα. Το πιο γνωστό ελληνικό όνομα είναι Μίτσος. Ωραία λοιπόν, θα φωνάξουμε κι εμείς Μίτσο και μόλις τα βγουνε θα τους πυροβολήσουμε. Εντάξει Μουσταφά, θα φωνάξω εγώ. Ετοιμάσου τώρα. Μίτσο! Εσύ είσαι ρε Μουσταφά. Μίτσο, εγώ είμαι.